Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα έχουμε Jumbo Haul. Θα σας δείξω τι αγόρασα από το Jumbo. Λοιπόν, ελπίζω να σας αρέσουν τα βίντεο μου και να τα συνεχίσω, επειδή και εμένα μου αρέσει να τραβάω για να εμφανίζομαι στην κάμερα. Κλείνεται πως δεν μπορώ να εμφανιστώ, γι' αυτό φοράω τη μάσκα. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που αγόρασα είναι αυτό εδώ το mini μικροφωνάκι που το χρησιμοποιώ τώρα. Μετά ένα τρίποδο που για κάποιο λόγο δεν βίδωνε, γι' αυτό δεν θα το χρησιμοποιήσω. Το δοκίμασα. Λοιπόν, τώρα στο θέμα μας. Το μικροφωνάκι, το τρίποδο. Τώρα το έχω ζήσει κάπου αλλού, δεν θέλετε να δείτε. Λοιπόν, πρώτο πράγμα και το πιο σημαντικό, μισό λεπτό, επιστρέφω. Το δέντρο φυσικά. Δεν μου αρέσουν πολύ αυτά τα χιονισμένα και αυτό, γι' αυτό πήρα ένα άσπρο κλασικό. Βασικά δεν είναι κλασικό το άσπρο, τέλος πάντων. Καταλάβετε, αυτό που μου αρέσει. Είναι αυτό εδώ, μην το βλέπετε έτσι, θα ανοίξω τα φτερά του, δεν είναι πολύ μεγάλο τώρα, επειδή κάθομαι κιόλας, δεν μπορώ να σας το δείξω, θα το δείξω όταν το ολοκληρώσω. Πρώτα είναι το άσπρο δέντρο. Μετά, τώρα, αγόρασα και έξτρα πράγματα. Λοιπόν, στο τέλος θα σας δείξω όλο το δωμάτιο, θα μου πείτε μια άποψη. Δεν είναι όλο για το δέντρο. Μετά, δεύτερο πιο σημαντικό πράγμα, ένα αστέρι. Αυτό, εδώ πέρα, ένα άσπρο έτσι αρκετά ωραίο. Τα αφήνω και αυτό δίπλα στο δέντρο. Όπα, έχει και άλλα πράγματα εδώ πέρα. Λοιπόν, μετά αγόρασα αυτό εδώ, που είναι ένα σκιουράκι που το βάζει κάτω από το δέντρο, θα σας το δείξω μετά. Να δείτε εδώ πέρα, είναι έτσι γνωστό, όχι και την καλύτερη αίσθηση, αλλά it's okay. Μετά αγόρασα, που δεν είναι αυτό, μέσα χριστουγεννιάτικα, θα σας το δείξω στο τέλος, καλύτερα λέγω. Μετά την αγαπημένη μου μπάλα, μια μπάλα δίσκο με μικρούς καθρέφτες, τέλειο. Δεν μπορείτε να δείτε και τον εαυτό σας. Βλέπετε, δείτε το τηλέφωνο. Λοιπόν, μετά αγόρασα επίσης, ρε φίλοι, το έχω πάρει και μακριά, αυτά τα υπέροχα στολίδια. Ας είναι γελίο. Αγόρασα τα τέλεια στολίδια που θέλω να αγοράσω παραπάνω, αλλά λέω εντάξει. Αυτά είναι τέλεφον και glitter. Τα βλέπουμε μάρκες. 3. Όπα. Τα αφήνω και αυτά εκεί. Ελπίζω να ακούμε καλύτερα με το μικροφωνάκι. Λοιπόν, μετά πιο σημαντικό πράγμα, τα φωτάκια. Τα πήρα τελείως άσπρα και αυτά. 60 LED. Επειδή δεν άσπρο δέντρο, αλλά άσπρα δεν πήρα. Σχεδόν λίγο σαν τις μπάλες. Γι' αυτό αγόρασα μερικά πράγματα που δεν είναι μόνο για το δωματιό μου, αλλά θα βάλω και λίγο στην μπαλκονόπορτα και στο παράθυρο. Είναι αυτά εδώ που κάνουν σαν είναι παγωμένο, χιονισμένο είτε το δέντρο σου είτε τα τζάμια σου, και μπορείς να βάλεις και stencil φυσικά. Λοιπόν, τώρα πάλι ασχετό πράγμα από το δέντρο. Ένα τέτοιο ποτήρι, είναι πλαστικό. Είναι έτσι να βάζεις νερό, χυμό ή ό,τι άλλο θέλεις. Όπου αυτό ακούστηκε χάια, ρε. Και ένα ακόμα, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Έτσι δεν μπορεί να μπει στο καφεδάκι σου, το κρύο ή το ζεστό. Βασικά, ζεστό εδώ δεν μπαίνει, πλαστικό. Και αυτό έτσι από μέσα, η ίδια. Μεταξύ, πρώτη φορά γυρνώ βίντεο μόνος μου. Συνήθως έχω κάμεραμαν. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα θα σας βάλω και κάτω. Πρώτο κουτάκι μπάλες είναι αυτό εδώ.
πέφτω ακόμα καλά με τη μάσκα, Είναι αυτό, έχει λίγες γυαλιστερές, λίγες απλές. Και εδώ πέρα λίγες έτσι με γλίτερ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αγόρασα πάλι μπλε αστεράκια, από εκεί λίγα απλά. Λίγα με γλίτερ. Είναι και τελευταίο εδώ. Και την κορδέλα πάνω. Και δεν θα χωράνε. Λοιπόν, τώρα έχουμε κοκκουνάρια. Και απλά και με γλίτερ, επειδή φοβάται για το καναρίνι μου. Με φοβάσαι πιστολάκι, εγώ είμαι. Μπορεί και να το διέξω το καναρίνι μου, άμα αυτό το βίντεο πάει 50 like. Τώρα μου πεις λίγα βάζει, αλλά είμαι και νωρίς YouTuber, οπότε θέλω να με υποστηρίξετε. Το ίδιο ακριβώς αστεράκια σε μοβ. Πάλι μπαλίτσι σε μοβ. Τώρα μου πείτε λίγα πήρες, αλλά ένα μίνι δεν τρέχω, παιδιά. Αυτά φτάνουν και περισσεύουνε. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα έχω χρυσές μπαλίτσες, επειδή φαίνονται τέλειες. Μισό λεπτό. Ωραία. Τώρα σας δείξω τα άσχετα πράγματα που είναι μίνι καμβάδες που ζωγραφίζω με πόσκα. Και άλλοι. Μια κόρνα που έχει αυτό μέσα, επειδή την έχω ανοίξει. Την άλλη εδώ την έξα. Και μία που είχε ήδη μέσα μαζί με το τέτοιο. Ένα μεγάλο μολύβι. Δείτε εδώ πόσο μεγάλο είναι. Κρακ. Και μια μεγάλη ξύστρα. Όπερ. Στο μικρόφωνο στο μου. Αυτό για το σκυλάκι μου. Μπορεί να σπάνω στα αυτιά. Είναι σίγουρος, θα το μάθω όταν δω το βίντεο. Αυτό δεν το αγόρασα εγώ, μου το έκανα δώρο ο θείος μου. Είναι της Πολ, μου το έφερε από την Γαλλία. Το βάζει έτσι στο κινητό σου. Τέλειο. Amazing. Όπα. Αυτά για το Crocs, για τα Crocs μου. Real Crocs. Λοιπόν, τώρα το πινακάκι μου. Αυτό εδώ, μερικοί μπορεί να το είδατε, μερικοί όχι. Δεν ξέρω αν είναι στο πλάνο. Εν τω μεταξύ, αυτό είχε μόνο 6 το πινακάκι. Μαγνητάκια τέτοια. Είχε μόνο 6. Και εγώ είδα ένα μεγάλο πίνακα που είχε πιο πολλά. Και ήταν σκισμένος και εγώ πήγα και τα πήρα. Χαμογελάω τώρα, αλλά δεν με βλέπετε. Χιούμορ μου δεν είναι αυτό το καλύτερο μου, αλλά έχω και καλύτερα. Και μερικά έξτρα μαγνητάκια emoji. Έχει ένα με φιλί, ένα με καρδούλες, ένα με κάποιον που προτερεύεται και ένα που γελάει. Αυτά. Λοιπόν, θα πατήσω λίγο pause στο βίντεο και θα σας δείξω ξανά μόλις έχω στολίσει το δέντρο. Θα μου πάρει αρκετή ώρα. Γι' αυτό περιμένετε μισό λεπτό, ok. Εσείς μερικά δεύτερα, εγώ κάνω τέταρτο. Δεν είναι για το επόμενο πρόγραμμα να στολίζω δέντρο. Γι' αυτό, bye. Μισό λεπτό περιμένετε, ok. Άντε εντάξει, σκέφτομαι να σας δείξω λίγο πώς θα το στολίσω. Ok. Λοιπόν, έχω ένα πρόβλημα ήδη. Δεν ξέρω πώς να δείξω αυτό. Αλλά θα μάθω πολύ σύντομα. Γιατί απλά θα το σκίσω. Αλλά δεν το σκίσω τελείως, το σκίσω να μπορώ να τα βάλω τα μέσα ή να τα πάω στο πατάρι ή σε κάποια αποθήκη και μετά το χρόνο να τα ξαναστολίσω. Αν και πιστεύω εγώ θέλω να το αφήσω μέχρι το καλοκαίρι, επειδή δεν θα είναι full χριστουγεννιάτικο style. Θα δείτε στο τέλος. Παρακαλώ, καθίστε αναπαυτικά. Εγώ δεν θα μιλάω και λίγο, επειδή θα βρίσκω το μικρόφωνο. Μισό λεπτό. Συνεχίζουμε. Πραγματικά έχω κουραστεί τόσο πολύ. Παιδεύω μισή ώρα. Επειδή αυτά τα στολίδια δεν έχουν πάνω σκηνή. Και μου δίνει και καλά ο Κινέζος, δεν ξέρω και εγώ τι είναι. Τέτοιο να βάλω μόνος μου, ρε.
σκηνή. Και να φανταστείτε μου έχουν περισσέψει πόσα, δεν έχω βάλει καν ούτε τα μισά. Μισό λεπτό να σας δείξω, επειδή τραβάω σε selfie. Δεν μπορώ να σας δείξω καλά, περνάτε. Όσο φαίνεται τώρα. Αυτό. Καλή selfie, αυτό. Τέλειο, θα έχω όλα αυτά. Τι στον... Ωπα ρε, βίντεο, μπορεί να μην ακούγουμε. Θα ακούγουμε. 1, 2, 1, 2. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε κι άλλα τσάμπο haul, κάντε like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.